Βάλατε ποτέ στο πλάι σας ένα κομμένο κρεμμύδι για να προλάβετε ένα κρυολόγημα? Αν όχι, τότε πιθανώς έχετε τουλάχιστον ακούσει για αυτή τη μέθοδο. Όλοι εκπλήσονται, ακόμα και γελάνε, όταν ακούσουν για πρώτη φορά αυτό το κόλπο. Εκπλήσονται επίσης όταν μαθαίνουν ότι έχει όντως αποτέλεσμα. Η μέθοδος οφείλει την επιτυχία της στην καθαριστική δράση που έχει το κρεμμύδι στον αέρα, κάτι που διευκολύνει την αναπνοή. Έτσι, όταν έχετε επίμονο βήχα, το λαχανικό αυτό έχει σχεδόν θαυματουργή δράση. Το μόνο μειονέκτημα είναι η μυρωδιά που γεμίζει το δωμάτιο. Για να εξουδετερώσετε την οσμή, υπάρχει μια ατελείωτη σειρά από φυσικά και χημικά αποσμητικά χώρου που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Τα κρεμμύδια διαθέτουν εκπληκτικές ιδιότητες, γεγονός που εξηγεί την ιδιαίτερα τιμητική θέση που κατέχουν στην παραδοσιακή ιατρική. Κάθε κουλτούρα έχει συνταγές στις οποίες το κρεμμύδι αποτελεί το κύριο συστατικό. Σήμερα θα θέλαμε να αξιοποιήσουμε την ευκαιρία για να εξηγήσουμε τις ωφέλειες του να κοιμάστε με κρεμμύδια στα πέλματά σας. Γιατί στα πέλματα? Τα πόδια παραμελούνται σε μεγάλο βαθμό από άποψη υγείας. Γενικά τους δίνουμε προσοχή μονάχα όταν πονάνε ή όταν μυρμηγκιάζουν λόγω προβλημάτων στο κυκλοφορικό σύστημα. Αυτό συμβαίνει επειδή ξεχνάμε ότι υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός νευρικών απολύξεων στα πέλματα των ποδιών, οι οποίες συνδέονται με ζωτικά όργανα. Αυτά τα σημεία σύνδεσης ονομάζονται μεσημβρινοί. Αντιστοιχούν σε σημεία του βελονισμού. Έχουν τεράστιο ηλεκτρικό φορτίο το οποίο, όταν διεγείρεται, μας εξασφαλίζει πρόσβαση στο υπόλοιπο σώμα. Για το λόγο αυτό, τοποθετώντας φέτες κρεμμυδιού στα πέλματα των ποδιών θα μεταφέρετε όλες τις ωφέλιμες ιδιότητές τους, καθαριστικές, αντισηπτικές, απευθείας στο εσωτερικό του σώματος σας, προκειμένου να διατηρήσετε σε φόρμα. Ωφέλειες του να κοιμάστε με κρεμμύδια στα πέλματά σας. Ας ρίξουμε μια ματιά σε μερικά από τα πολλά πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου. 1. Αντίο στη λίμωξη. Τα κρεμμύδια αποτελούν φυσικό αντιβιωτικό. Αν τοποθετήσετε κρεμμύδια στα πέλματα των ποδιών σας, θα μεταφέρετε αυτή την ωφέλεια σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος σας έχει παρουσιάσει λίμωξη. Ωστόσο αυτό δεν σημαίνει ότι τα κρεμμύδια υποκαθιστούν τα αντιβιωτικά που σας δίνει ο γιατρός σας. Ωστόσο, θα βοηθήσουν ώστε η θεραπευτική αγωγή να είναι πιο αποτελεσματική και πιο γρήγορη. 2. Ενίσχυση της αποβολής των τοξινών. Οι τοξίνες είναι κατάλοιπα στο αίμα τα οποία βλάπτουν την υγεία μας όταν συσσωρεύονται. Το φωσφορικό οξύ στα κρεμμύδια λειτουργεί ως μαγνήτης τοξικών ουσιών βοηθώντας το σώμα να τις αποβάλει πιο εύκολα. Εφαρμόζοντας τακτικά αυτή τη μέθοδο θα βελτιώσετε την υγεία σας μακροπρόθεσμα. 3. Ενυδάτωση του σώματος. Γνωρίζατε ότι τα κρεμμύδια αποτελούνται κατά 90% από νερό? Αν δούμε τα σημεία του βελονισμού, η ηλεκτρική ενέργεια των μεσημβρινών κατανέμει όλο το νερό που χρειάζεται το σώμα για να φτάσει σε βέλτιστα επίπεδα. Για το λόγο αυτό, αν δυσκολεύεστε να πίνετε αρκετό νερό κατά τη διάρκεια της μέρας, είτε από συνήθεια είτε λόγω δουλειάς, σας συνιστούμε ιδιαίτερα να κοιμάστε με ένα κρεμμύδι στα πέλματά σας. 4. Ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Τα κρεμμύδια είναι πλούσια πηγή βιταμινών Ε και Σ, που είναι απαραίτητες για τη διατήρηση της άμυνας του οργανισμού μας. Επιπλέον οι συγκεκριμένες βιταμίνες αποτελούν εξαιρετικές αντιοξιδωτικές ουσίες, γεγονός που σημαίνει ότι επιβραδύνουν τη διαδικασία της κυταρικής γύρανσης. Έτσι δέχεστε μια αντιγυραντική θεραπεία χωρίς χειρουργείο ή χημικές ουσίες. Πώς να κοιμηθείτε με κρεμμύδια στα πέλματά σας? Αν και υπάρχουν πολλές διαφορετικές ποικιλίες κρεμμυδιών, τα καλύτερα κρεμμύδια για αυτή τη μέθοδο είναι τα λευκά και τα κόκκινα. Επιλέξτε όποια μπορείτε να βρείτε πιο εύκολα. Κόψτε τα σε φέτες και τοποθετήστε τα στις καμάρες κάθε ποδιού,
καθώς τα σημεία αυτά βρίσκονται οι μεσημβρινοί που θέλουμε να διεγείρουμε. Φορέστε ένα ζευγάρι κάλτσες για να τα κρατήσετε στη θέση τους και πηγαίνετε να κοιμηθείτε. Όπως αναφέραμε παραπάνω, το χειρότερο μέρος της θεραπείας είναι η μυρωδιά που μένει στο δέρμα. Για να την εξαλείψετε, προτείνουμε να τρίψετε τα πόδια σας με κάτι φτιαγμένο από ανοξίδωτο ατσάλι. Αν και μπορεί να μοιάζει απίστευτο, πρόκειται για μια αλάνθαστη μέθοδο για να απομακρύνετε τη δυσάρεστη οσμή. Αν προσέξετε ότι μυρίζει το υπνοδωμάτιο, φτιάξτε ένα έγχημα με εσπεριδοειδή και γαρίφαλο. Βάλτε το σε ένα κομοδίνο ή μέσα σε ένα σιρτάρι και σιγά σιγά η μυρωδιά θα εξαφανιστεί. Υπάρχουν επίσης διαθέσιμα σπρέι για την απομάκρυνση των δυσάρεστων οσμών. Και οι δύο μέθοδοι έχουν αποτέλεσμα, όμως η πρώτη είναι πιο οικολογική. Η μέθοδος αυτή έχει εγγυημένο αποτέλεσμα. Μπορείτε να την εφαρμόζετε μία φορά την εβδομάδα για να αναπληρώσετε την ενέργειά σας μετά από μια εβδομάδα σκληρής δουλειάς. Ωστόσο σας συνιστούμε να την ακολουθείτε κάθε νύχτα. Δεν υπάρχουν παρενέργειες. Μόνο ωφέλειες.